Δώσε μια ευχή στον νέο προπονητή από την καρδιά σου. Ευχόμαστε να δείξει το καλύτερο του εαυτό, να βοηθήσει τους παίκτες να δώσουν ό,τι μπορούν σε ό,τι έχουν και να κερδίσει κάποιους τίτλους μονάρι. Νομίζω να πάμε πολλά καλά. Έχει νέα ιδέα, νομίζω είναι καλός άνθρωπος. Αρτεμάκη. Τον Αρτεμάκη, μπράβο. Ελπίζω να είναι όπως ήταν ο προηγούμενος. Φαίνεται ότι είναι στα πλαίσια της στρατηγικής του σωματείου μας, της ομάδας μας. Είναι ο προπονητής ο οποίος ταιριάζει με τον Άρη. Με τον Άρη του σήμερα. Θέλω να ελπίζω ότι θα μας παρουσιάσει θα μας φέρει όχι μόνο επιτυχίες του παρελθόντος, αλλά και καινούργιες επιτυχίες. Νιώθω ότι φαίνεται ότι είναι μια καλή επιλογή. Βέβαια, η πράξη θα το δείξει.